Πίπες με τη ρούλα, πίπες με τη ρούλα, πίπες με τη ρούλα. Καλησπέρα σας! Καλώς ήρθατε σε μία ακόμα εκπομπή του Πίπες με τη Ρούλα. Στη σημερινή εκπομπή έχουμε ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο θέμα να συζητήσουμε. Είναι το ζήτημα των ημερών. Είναι η αρχή της σεζόν και δεν θα μπορούσαμε να μην ασχοληθούμε με το Greece's Next Top Modeles. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πολύ κοντά στην καρδιά μας αυτό το ζήτημα, γιατί μια δικιά μας μάγισσα, η Ντραξαμπατιανή Reject, πήρε μέρος σε αυτόν τον υπέροχο διαγωνισμό και πήρε τον μπούλο. Σήμερα λοιπόν έχουμε εδώ πάρα πολλούς εκλεκτούς καλεσμένους να μας μιλήσουν για τη Reject, για την εμπειρία τους στο Next Top Model. Θα κάνουμε ζώδια, θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε βρε. Είμαι η Ρούλα και είστε στο Drag Sabbath TV. Πριν ξεκινήσουμε, να σας υπενθυμίσω ότι μπορεί να είστε τζαμπατζίδες και αυτό να το βλέπετε τσάμπα σήμερα, αλλά έχουμε 3 υπέροχες εκπομπές και πολλές ακόμα να έρθουν στο Gumroad ή σε οποιαδήποτε άλλη πλατφόρμα πάμε ρε αδερφέ, γιατί δεν μας έχει κάτσει καλά. Επομένως, μπείτε στο Drag Sabbath σε όλα τα social media, ακολουθήστε μας και πηγαίνετε να αγοράσετε τώρα τις εκπομπές μας. Τώρα, περιμένω. Πατήστε. Ναι. Υπέροχα! Και για να μην χρονοτριβούμε, η πρώτη καλεσμένη που θα μιλήσει για τη Reject έχει να μας πει μια ιστορία ζωής. Είναι ένα πραγματικό δράμα. Από τα αλόνια, στα σαλόνια, στα κάτεργα, στις οικοδομές. Και τώρα, δεν θα πω που είναι τώρα, γιατί δεν θέλω να σας δώσω τίποτα στο πιάτο. Πάρα αυτά και παραχρήμα, θα πάμε τώρα στην πρώτη καλεσμένη μας, με μεγάλη συγκίνηση για το δράμα που ζει, το δράμα ζωής και τα δρακόντια μέτρα που έχει πάρει για να αντιμετωπίσει αυτό το συγκλονιστικό, το ανεπανάληπτο πράγμα που της συνέβη, η Μαριάννα Γκράιντερ. Μαριανούλα μου, κορίτσι μου, λυπάμαι πάρα πολύ αγάπη μου γλυκιά. Συγγνώμη, αλήθεια, εγώ ξέρω τι έχει συμβεί, οι τηλεθεατές μας όχι ακόμα, αλλά κράτα γερά. Μπράβο, και λίγο τη συνθηκούλη τώρα που συστήκαμε όμως. Δεν πιστεύω σε αυτά. Πιστεύω μόνο στο Θεού. Μαριάννα μου, μίλα μας για το δράμα σου, κορίτσι μου. Καλησπέρα, Ρούλα μου. Καλησπέρα. Να πούμε ότι με τη Μαριάννα έχουμε συνεργαστεί στην πίσω πύλη Αξιού. Την ξέρω πάρα πολύ καλά την κοπέλα. Είναι υπόδειγμα ανηθικότητας. Είναι υπόδειγμα αντιεπαγγελματία. Την αγαπάμε τόσο πολύ γι' αυτό. Πες μας, Μαριάννα μου, πες μας. Τι να σου πω, Ρούλα μου. Αυτά που έχω περάσει εγώ τους τελευταίους μήνες εύχομαι να μην τα περάσει άλλη ψυχή. Όλος διόλου και εξαπανέκαθεν. Όπως ξέρεις, Ρούλα μου, εγώ τη Reject την είχα μέσα σου. Πολλές φορές. Την είχα μέσα μου. Την είχα κολλήσει. Ρούλα μου, θα πάθω πανικό, δεν είμαι καλά. Βλέπεις και εγώ μπορώ να κρατηθώ από τη συγκίνηση. Πρέπει να φανούμε δυνατές για αυτήν την εκπομπή. Συνέχισε. Θα βρω τη δύναμη και θα πω την ιστορία μου. Όπως ξέρεις, Ρούλα μου, για πάρα πολλά χρόνια. Και όσο συνεργαζόμασταν και μαζί στην πίσω πύλη Αξιού, εγώ με τη Reject είχαμε έτσι μια πολύ τρυφερή σχέση. Σας ακούγαμε όλα τα καμαρίνια, ναι. Μπράβο. Έναν πολύ έτσι σοβαρό θεσμό. Θέλω να τονίσω ότι όσο καιρό εγώ ήμουνα στην κορυφή της πίστας και στην κορυφή της διασημότητας, καμία στιγμή, και το καταγγέλλω, καμία στιγμή
Δεν μου πέρασε από το μυαλό να την αφήσω πίσω μου. Αληθινό δράμα. Για μένα η Reject ήταν ο λόγος που τραγουδούσα χίλια ζεϊμπέκικα κάθε βράδυ στην πίσω πύλη ρούλα μου. Και μην ξεχνάμε τη μεγάλη επιτυχία. Στραβά κοιτάς, αλλού μιλάς, φύγε μη με παρατάς. Και επειδή ρούλα μου τώρα πρότασε εσένα, το λέω αποκλειστικά στην εκπομπή σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί είσαι φίλη μου και δεν θα πήγαινα ποτέ σε άλλη εκπομπή, να το πω αυτό. Αλίμονο. Επειδή αφήνω πίσω μου το τραγούδι ρούλα μου. Σοκ. Αποκλειστικότητα μόνο στην εκπομπή μας, εδώ στο Πίπες με τη Ρούλα, στο Drag Samba TV. Η Μαριάννα Γκράιντερ παρατάει το τραγούδι. Δεν έχω λόγο να τραγουδάω πια ρούλα μου, άμα δεν έχω τη Reject στη ζωή μου. Για ποιον να τα τραγουδήσω, ποιος θα τα ακούσει. Δεν έχω εγώ λόγο να τραγουδάω πια. Θα στραφώ στο Θεούλη που μόνο αυτός με στήριξε. Μόνο. Μόνο. Αλλά έτσι για σένα μόνο θα πω ένα τελευταίο ρεφρέν. Ναι. Αφιερωμένο στον έρωτα της ζωής μου που με άφησε για να γίνει μοντέλο. Μπράβο αγάπη μου, πες το να βγει από μέσα σου. Αχ Θεέ μου, γιατί το κάνες αυτό. Έβαλες καρδιές που είναι δίχως αυτοματισμό. Μπράβο. Και αγαπάνε όσο θέλουν, ναι, δίχως περιορισμό. Πες τα. Και φοβάμαι μήπως χάσω τη μοντέλα που αγαπώ. Βαθύ. Είναι πάρα πολύ βαθύ. Πάρα πολύ βαθύ. Είναι πολύ βαθύ, είναι. Το ξέρει και η Reject ότι είναι πολύ βαθύ. Είμαι σίγουρη αγάπη μου, είμαι σίγουρη. Πω τι τραβάς. Τι τραβάς, αυτός είναι πόνος κυρίες και κύριοι. Αυτό εδώ πέρα, αυτό. Το πρόσωπο που δεν φαίνεται. Και το κινητό του τεχνικού μας. Αυτός είναι πόνος και ο τεχνικός μας πόνο έχει. Εμένα δεν βαράει το κινητό μου πια ρούλα μου. Είμαι σίγουρη ψυχή μου ότι το χέρι σου. Εντάξει, φτάνει. Δεν σε πληκούνει. Πω. Και έχω μάθει ότι έχεις ένα μήνυμα να δώσεις στη Reject. Μήπως έχει κάποια τελευταία ευκαιρία. Την ευκαιρία της την έχασε. Την έχασε. Reject την έχασε την ευκαιρία. Και ξέρεις πότε έχασε πάρα την ευκαιρία της. Ρούλα μου, πάρα αυτά έχασε την ευκαιρία της εξαπανέκαθεν ρούλα μου. Όταν πήγε στο Next Top Model, δεν με πήρε μαζί της. Δεν μπορώ να καταλάβω. Όχι, τουλάχιστον να ήμουν έξω στους ανθρώπους του στενούς στον οικογενειακό κύκλο. Γιατί δεν με έδειξε εμένα ρούλα μου, γιατί με τράπηκε εμένα ρούλα μου. Εγώ αυτό το παράπονο έχω. Επειδή δηλαδή μια φορά φόρεσε το φόρεμα της αυτό το ωραίο που φοράει το ασημί με την παγέτα και το σκίσα λίγο στην άκρη ρούλα μου. Ναι, όμως δεν τα κάναμε αυτά βρε. Βρε ρούλα μου, κατά λάθος έγινε τώρα και στην ρούλα μου, έτσι κι αλλιώς σκισμένα τα φοράει. Την έχετε δει, μόνο κάτι μαύρα ριχτά σκισμένα φοράει και πηγαίνει στον κόσμο έξω. Επειδή δηλαδή μια φορά είχα κλείνει την άσπρη τη φούστα μαζί με τα χρωματιστά και βγήκε ροζ. Ρούχα μαζί που πλήθηκαν. Και έχουν γίνει ροζ, έτσι κάθε βράδυ. Επιτυχίες γίνονται. Κάθε βράδυ το έλεγα αυτό στο τέταρτο πρόγραμμα. Βαρύ είναι μια πολύ βαριά, όλος διόλου πέρα ως πέρα εξαπανέκαθεν ιστορία. Είναι μια με δρακόντια μέτρα ασφαλείας. Είναι... Και πολλές ρούλα μου, όχι μόνο, δεν με πήρε μαζί της, αλλά μετά μπήκε μέσα. Πού μέσα? Βαθιά μέσα. Στην Κριτική Επιτροπή ρούλα. Ναι. Και έκανε τις πόζες που εγώ τις έμαθα ρούλα μου. Εγώ τις έμαθα. Πώς τόλμησε κυρίες και κύριοι, πώς έκλεψε πόζες. Έκλεψε και τις πόζες έκλεψε και το περπάτημα. Αυτό το περπάτημα που έκανε το θυμωμένο έτσι που έτρεχε. Που ήταν έτσι πολύ αυστηρό. Εγώ τις το έμαθα και αυτό. Εμπνευσμένο από μένα είναι αυτό. Είναι συγκλονιστικά τα πράγματα αυτά που ακούμε, είναι πάρα πολύ συγκλονιστικά. Έτσι περπατούσα και εγώ στο σπίτι όταν γυρνούσα από την πίσω πηλέξιο και δεν είχε ανάψει το θερμοσύφωνα ρούλα, μα από μένα το έμαθε και αυτό. Και την άλλη την πόζα. Να το αφήσω αυτό λίγο κάτω γιατί πρέπει να καταγγείλω. Πρόσεχε το γραφείο. Ναι. Ωραίος ο καναπές σας, καινούριος είναι. Όλο καινούριος. Πολύ καλό φόρετο να τον έχετε. Και την άλλη την πόζα θυμάται που είδατε το επεισόδιο, εγώ μια φορά το έχω δει. Δεν άντεξες. Που έκανε, που έπεσε έτσι λίγο πίσω. Από μένα δείξε μας πώς έπεσε, δείξε μας. Έτσι που ήταν λίγο και έκανε ένα έτσι. Από μένα και αυτό ρούλα μου όταν με σπρώχνε και έπεφτα από το κρεβάτι.
Από μένα το ήρθε. Η καρδιά μου έχει ραγίσει, κυρίες και κύριοι. Πήγαινε πιο εκεί. Πήγαινε πιο εκεί, σε πιάνει η κάμερα. Με πιάνει, ωραία είναι. Καρδιά μου, δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω πώς μπορώ να συμπαρασταθώ στην πρώην συνεργάτηδα και καθόλου φίλη μου. Δεν έχω ιδέα τι να πω. Κράτα γερά. Και εις το επανειδήν, στον άλλο κόσμο που θα πας. Και να είναι ελαφρύ το χώμα που θα σε σκεπάσει η ψυχή μου. Εύχομαι τα καλύτερα. Ευχαριστώ. Όποιος με ψάχνει, παπάκι Μαριάννα Γκράιντερ, θα ανεβάζω post από τα μοναστήρια που θα είμαι. Έχω σκοπό να κάνω μια μικρή τουρνέ και σύντομα θα βγάλω και το δικό μου δίσκο με βυζαντινούς ύμνους. Τρέμε σαν τικάι. Τέλεια, τέλεια. Κυρίες και κύριοι, αυτά είναι η πρώτη μας καλεσμένη για απόψε. Ήτανε πάρα πολύ σκληρά αυτά που ακούσαμε. Απορώ πώς μπορείτε αυτή τη στιγμή να βρίσκεστε στις τηλεοράσεις σας χωρίς να έχετε βουρκώσει, χωρίς να έχετε πάρει ένα μαντιλάκι να σκουπίζετε τις μιξούλες βαθιά μες στη μύτη, πώς κάνουν το τεστ κορονοϊού. Και τώρα θα πρέπει να πάμε στην πρώτη σύνδεση της βραδιάς. Είναι η Reject. Είναι μια κριτικοπούλα που σέβεται πάρα πολύ την παράδοση, που αγαπάει πάρα πολύ τον τόπο της. Είναι Ελληνίδα πάνω απ' όλα. Έτσι θα συνδεθούμε απευθείας με την Κρήτη και τον Μάκη Λαντένσα, τον άνδρα δημοσιογράφο μας, για να μας εξηγήσει όλα αυτά τα καλά που έχει αφήσει η Reject στον τόπο, να μας πει οι κριτικοί λεβέντιδες πώς βλέπουν τη λεβεντογένα Reject μας, πώς την αγαπούν, πώς την έχουν υποδεχτεί, ποιος έχει πάρει, ποιος δεν έχει πάρει, ποιοι ακόμα μένει να πάρει. Θα τα μάθουμε όλα αυτά αμέσως τώρα. Και όπως σας είπαμε, θα πάμε τώρα στην Κρήτη και στον κύριο Μάκη Λαντένσα, τον άνδρα δημοσιογράφο μας, άνδρας γενικά, να μας μιλήσει για τη λεβετογένα Κρήτη, τη Reject και οτιδήποτε άλλο του έρθει στο μυαλό, αφού είναι άντρας και μπορεί. Μάκιουλα, αγάπη μου, σε ακούμε. Γεια σας. Γεια σας, είμαι ο Μάκιουλα. Είμαι ο άντρας ανταποκριτής της εκπομπής. Τι κάνετε? Φιλάκια πάρα πολλά, Τατιάνα μου. Έχεις φιλιά από την ξαδέρφη μου, τη Μαρία, την αδερφή μου, τη Μαρία και όλες μου τις συνυφάδες. Πέρα από τα πολλά φιλιά που έχω να σας δώσω, πρέπει να σας πω ότι σαν άντρας είμαι πάρα πολύ περήφανος για τη Reject. Μπράβο, Μάκιουλα μου. Μπράβο, σαν άντρας πρέπει να είσαι πολύ περήφανος. Σε αυτό το show και περιμένω πάρα πολλά. Γιατί είναι ένα πρότυπο διαφορετικού κριτικού που έχει γαλουθεί μέσα από την τοξική πατριαρχία και πολύ σημαντικό. Το έχει βιώσει στο πετσί του. Είναι άξιος να αντιπροσωπεύει αυτά τα πράγματα σε ένα σοου με μοντέλα. Είναι γνήσιο μοντέλο ηρακλειώτικο. Αυτό που θέλει να μας πει το Μάκιουλα μας είναι ότι, να σας το εξηγήσω λίγο καλύτερα εγώ, είναι ότι η Reject μας έχει γαλουχηθεί από την τοξική πατριαρχία και είναι πολύ περήφανη η Κρήτη γι' αυτό. Σωστά δεν τα λέω? Νομίζω τα είπα λίγο καλύτερα από σένα, Μάκιουλά μου. Συνέχισε όμως, σε παρακαλώ. Τα λες υπέροχα. Η λεβεντογένα μας την έχει κάνει αυτό που είναι τώρα. Και τους ευχαριστούμε όλους τόσο πολύ. Δεν είναι σαν τον άλλον στο Big Brother που εντάξει ρε φίλε, αυτά τα λέμε μεταξύ μας τώρα. Ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι και πώς τον λένε τώρα, να σου πω την αλήθεια, γιατί εγώ δεν βλέπω τέτοιες εκπομπές. Δεν είναι πολύ αντρικές για μένα, να σου πω την αλήθεια. Δεν είναι καθόλου αντρικές, στο κρεβάτι του και... Όμως θεωρείς ότι αυτές οι συζητήσεις πρέπει να μένουν μόνο στις κρεβατοκάμαρες? Αυτό θες να μας πεις? Θεωρώ ότι αυτές οι συζητήσεις είναι μεταξύ φίλων, δηλαδή τώρα το παιδί, το παλικάρι, ο άντρας. Δεν είναι ένας τυχαίος, είναι καλό παιδί. Είναι καλό παιδί πάνω απ' όλα. Το καταλαβαίνω αυτό, Μάκιουλα. Έχει μεγαλώσει με μια χριστιανική, πατριαρχική, σωστή όμως ας οικογένεια. γυρίσουμε πίσω στη Reject που είναι το θέμα μας, Μάκιουλα μου. Μην ξεφεύγεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μπορεί να είσαι άντρας, αλλά δεν σημαίνει ότι μπορείς να ξεφεύγεις. Η Reject λοιπόν, εντάξει τώρα, καμιά φορά ξέρεις, συμβαίνει και αυτό, είναι στα πλαίσια του. Είστε παρορμητικές εσείς οι άντρες, το καταλαβαίνω, ναι, είναι ματσίλα, αλλά... Εντάξει, κοίτα τώρα. Δεν μπορώ να πει ότι έχω ένα μαχαίρι μέσα στην τσέπη μου, θα βγω και να σε σφάξω κιόλας. Αλίμονο.
αλίμονο. Στην Κρήτη έχουμε μάθει ότι πρέπει να προστατεύουμε τους εαυτούς μας. Έτσι και η Reject απάντησε πάρα πολύ σωστά, όχι. Δεν θέλει να κόψει τα μαλλιά του. Γιατί δεν θέλει. Και μπράβο του. Και μ' αρέσει που χρησιμοποιείς και τα σωστά pronouns. Και το υπερασπίστηκε έτσι τίμια. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω αυτό που θες να πεις ότι είναι υπερασπίστηκε τίμια τον εαυτό του. Ξεκάθαρα, ήταν σωστός άντρας. Και ο Reject τώρα, εμείς θέλουμε να έρθει πίσω. Τον θέλουμε εδώ. Πίσω? Δεν καταλαβαίνω γιατί μένει στην Αθήνα. Αχα. Πίσω σωστά. στον τόπιο του εδάφη, στην Κρήτη. Στον τόπιο, το εγχώριο, όχι το ξένο. Ναι, γιατί τώρα εμείς εδώ στην Κρήτη είναι το καλύτερο μέρος για να ζεις. Γιατί? Έχουμε πολύ ανοιχτούς ανθρώπους που δεν θα σε περιορίσουν. Καθόλου. Δεν θα σου πούνε τι να κάνεις, ρε παιδί. Άρα οι κριτικοί δεν θα περιορίζουν. και τι κάνει ο γείτονας. Είναι είτε σε σκοτώνουνε. Ξεκάθαρα. Είτε σε σκοτώνουνε, είτε βαράς τη γυναίκα σου, είτε ξέρω εγώ είσαι πολύ αδερφή, είτε είσαι λίγο αδερφή. Δεν τους νοιάζει. Λίγο οι πολλοί αδερφοί είναι το ίδιο για τους κριτικούς. Είναι τόσο ανοιχτοί άνθρωποι. Είναι φοβερό. Ναι. Είναι φοβερό. Είμαστε τόσο ανοιχτοί και τόσο καλοί άνθρωποι. Δηλαδή, κρίμα αυτά που βγαίνουν και λένε τώρα για όλους. Είναι πάρα πολύ κακό. Δεν είναι όλοι οι κριτικοί. Είναι πάρα πολύ κακό κάποια μύδια. Βέβαια, τώρα μας έχουν φέρει και όλους τους μετανάστες. Μας πυλώνουν και τώρα μας έχουν φέρει και όλους τους μετανάστες, τους λαθρομετανάστες, ξέρεις. Ας γυρίσουμε πίσω στη Reject, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην ξεφεύγεις. Είπαμε είσαι άντρας, έχεις παρορμήσεις, αλλά σε παρακαλώ ναι, μην έχεις δίκιο. Δεν θα ήθελα η Reject να είναι και αυτή μετανάστρια, θα ήθελα να γυρίσει πίσω. Θα ήθελες να μείνει στα ντόπια, τα ελληνικά. Συμφωνώ πάρα πολύ. Στα ντόπια για να τα αναδείξει, να αναδείξει αυτή την ωραία κουλτούρα που έχουμε. Σαφώς, τη λεβέντικη αυτή η κουλτούρα. Δηλαδή τώρα δεν είναι κρίμα πάρα πολύ τέτοιος κρίμα, λεβέντης άντρας να είναι στην Αθήνα. 3 μέτρα άντρας να μην είναι στην Κρήτη. Εμείς τον θέλουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Και έχει γνήσια αρχαία ελληνική ομορφιά. Δε σκούτελο, δε σφρίδια, απόσταση μεταξύ των ματιών που είπε. Αυτή η μύτη αν δεν είναι αρχαία είναι τέλεια. Συμφωνώ απόλυτα. Κάπου εδώ όμως, Μάκιουλά μου, θα πρέπει να σε κλείσω, γιατί νομίζω ότι δεν χωράει αρκετή ματσίλα, άλλη ματσίλα, η εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσύ τη γεμίζεις ματσίλα. Να είσαι καλά. Αυτό που ήθελε λοιπόν να μας πει ο Μάκιουλα είναι ότι η Κρήτη είναι μια λεβεντογένα, περήφανη, καθόλου περιοριστική πόλη, νησί, μεγαλονήσι, που στηρίζει όλα τα παιδιά του, στηρίζει όλες τις εκφάνσεις της λεβεντιάς, στηρίζει ανθρώπους ξεκάθαρα που έλα μωρέ τώρα κάτι είπανε τώρα και αυτοί σε κλειστές πόρτες με πολλές κάμερες, αλλά δεν πειράζει, άντρες είναι, τι να κάνουμε. Το καταλαβαίνουμε απόλυτα και κάνουμε μετό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάκιουλά μου, για αυτή τη σύνδεση. Λίγο κακή σύνδεση, αλλά τι να κάνουμε. Αυτά τα λεφτά δεν έχει το Drag Sabbath TV, αυτά κάνει. Εμείς θα θέλαμε να σας παρακαλέσουμε να μην είστε τζαμπατζίδες, όπως το έχουμε πει κατά τη διάρκεια αυτής της εκπομπής, να πάτε να αγοράσετε τα Drag Sabbaths μας, που έχουμε κάνει με πολύ μεράκι, και να δείτε τον Λεβέντη Μάκιουλα, τον Λεβέντη Reject να κάνουν λεβέντικα πράγματα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάκιουλά μου. Καλή συνέχεια, καλά γαμίσια και φιλιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Τα φιλιά μου, Τατιάνα. Μαριάννα, Τατιάνα, καλά. Ρούλα. Αλλά δεν πειράζει. Ρούλα. Και τώρα είναι αυτή η ώρα της εκπομπής, κυρίες και κύριοι και κύρια, που θα πάρουμε μηνύματα αγάπης για το τιμόμενο πρόσωπο το σημερινό. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μήνυμα από το πρώτο τηλεθεατό, τηλεθεατή, τηλεθεάτρια. Παρακαλώ, το βίντεο. Είμαι τόσο κοντά στο να χάσω την ψυχραιμία μου, όσο κοντά είναι μεταξύ τους τα φρύδια μου. Το κατάλαβες αυτό? Ναι, με ακούτε? Δουλεύει αυτό το πράγμα? Δουλεύει. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να βλέπω τέτοιες αηδίες στη τηλεόρασή μου. Δεν θέλω να ανοίγω τηλεόραση για να δω λίγο GNTM, για να περάσει η δύσκολη μου μέρα και το άγχος μου
και να βλέπω αληθινά μοντέλα. Από πού και ως πού δηλαδή πηγαίνουν αληθινά μοντέλα σε ένα διαγωνισμό μόδας? Πάτε καλά. Τηλεόραση θέλουμε να δούμε, να περάσουμε καλά. Και μετά ανοίγουμε και είναι και έτσι. Δηλαδή, είναι δυνατόν να βγαίνει ο άλλος τώρα έτσι στη τηλεόραση και να τον βλέπω εγώ και να μου περνάει από το μυαλό ότι θέλω να του ρίξω έναν? Πάτε καλά, μωρέ. Θέλετε να μας κολλήσετε όλους πουστίαση? Είναι αυτό τώρα, αυτό θα κάνουμε πλέον? Και αυτή η ηλίθια, η Καγιά, η κυρία Καγιά, τι είναι αυτό που κάνει zoom και είναι σε φάση είναι πάρα πολύ σωστό το make-up του. Το make-up του σε άντρες. Πάμε καλά. Θα βλέπουμε δηλαδή τώρα άντρες και θα γουστάρουμε? Αυτό θέλετε να κάνετε? Αυτή την Ελλάδα θέλετε? Να βλέπουμε όλοι λίγο για να χαλαρώσουμε λίγη τηλεόραση και να σκεφτόμαστε διάφορα που δεν θα έπρεπε να σκεφτόμαστε? Δεν θέλω να βλέπω κανονικά μοντέλα και θέλω οι άντρες να μοιάζουν με άντρες, γιατί αλλιώς σκέφτομαι πράγματα που δεν θα ήθελα να σκέφτομαι. Δεν θέλουμε αυτή την Ελλάδα. Σοβαρευτείτε λίγο επιτέλους. Και περνώντας στην επόμενη στήλη της εκπομπής μας, έχουμε μια γυναίκα η οποία αγόρασε προϊόντα της Reject και έρχεται να μας πει την αποτελεσματικότητα ή μη αυτών. Έχω τη μεγάλη τιμή να συνοδεύομαι αυτή τη στιγμή στον καναπέ, επί του πέος καναπέος, με την κυρία Λάλα Κολοπή, πρώην Παπα-Νικολάου MD. Καλησπέρα, κούκλα μου! Γεια σας! Καλησπέρα, ψυχή μου, τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Τι κάνεις, κούκλα, όπως πάντα? Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσύ. Και Το εσύ. ξέρω. Αδυνάτησες όμως λίγο, βρε. Μα αυτό ήρθα να σου πω. Αχ, αργήτα να δεις, να το ξέρα. Θα κλάψω. Αχ. Αυτή η Reject μου είχε Ναι. αλλάξει τη ζωή. Τι έγινε? Λοιπόν, Ναι. μετά την τεράστια επιτυχία που είχε στο τζούνου του μουμουτού Ναι, του, ναι. Σε αυτό. έβγαλε ένα προϊόν το οποίο θα προετοιμάσει την κάθε μια από εμάς και εμένα πρώτη για να μπούμε και να κερδίσουμε. Στο GNTM. Πού καλέ? Α, τέλεια, δεν ξέρω, μπορεί να ήθελες να πεις εσύ άλλο. Θέλεις κάποια βοήθεια, κούκλα μου? Όχι. Αυτό το πράγμα είναι θαυματουργό. Παίρνεις Φαίνεται. ένα το πρωί πριν τον καφέ, Ναι. και σε κάνει, Σιλφίδα. το ανοίγεις, Ναι. το παίρνεις, Ναι. είναι μασόμενα τα δισκιά, έχουν και μυγδαλάκι μέσα, έτσι για να είναι πιο εύκολο στην κατάπωση. Ναι. Το ξανακλίνεις για να μην τα χάσεις. Και περπατώντας να πας στη δουλειά, έχεις χάσει τουλάχιστον 133 θερμίδες. 133, ακριβώς ή μισό έχει. Και θα σου πω, αν πας στο ασανσέρ μπορεί να είναι 122. Εντάξει. Αλλά αν πας με τα πόδια και κατέβεις σκάλα είναι 133. Σοφό. Και όχι μόνο αυτό. Αχα. Εμένα προσωπικά Ναι. με βοήθησε και στα σπυράκια που έχω στον κολοκύτα. Άντε τώρα. Κοίτα, ούτε ένα σπυράκι έχει μείνει. Τίποτα, Πουθενά, τίποτα. ούτε ένα σπυράκι έχω. Υπέροχο. Αλλά Υπέροχο, θαυματουργό. όχι, να λέμε όμως και Θαυματουργό. να λέμε και του στραβού το δίκιο. Είχε ένα προβληματάκι το χαπάκι. Δεν βλέπω κάτι. Απολύτως. Τόσο κούκλα είμαι, το ξέρω, κοίτα, το ξέρω, επειδή έχω το τσαγκύρικο το μάτι, χάνεται. Χάνεται όλο. Γέμισα Χάνεται. τρίχες. 3 φορές ξυρίστηκα πριν έρθω, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ χάλι, κοίτα. Εντάξει. Γιατί είσαι νομίζεις- τόσο όμορφη που δεν φαίνεται, βρε ψυχή μου. Δεν ξέρω, βρε αυτά. Γιατί νομίζετε ότι η Reject ξυρίζει τα φρύδια της? Γιατί άραγε. Και εδώ είναι η κάμερα σου. Αστιγματισμό Κάνε και έχεις, εδώ. αγάπη μου. Κάνε και εδώ. Κάνε και εδώ. Αστιγματισμό έχεις. Δεν μου έχουν πει ότι είναι και η καλύτερη όραση που υπάρχει στον κόσμο, αλλά τι να σου πω, ρε ψυχή μου. Πάρ' το ποδαράκι σου λίγο. Ίσως επειδή μου αρέσουν οι τρίχες. Έχω στην Ναι, κάμερα. ξεκάθαρα, πολύ τρίχα. Τρίχα. Βρε αγάπη μου, εδώ εντάξει, μπορείς να τις πάρεις λίγο. Πού να τις πάω? Από εδώ. Τις παίρνεις από εδώ και τις βάζεις εδώ. Έχετε ένα Έτσι δεν τσιπιδάκι φαίνονται. και λίγη κόλλα. Λοιπόν, θέλω να εξηγήσουμε για αυτό το προϊόν. Το προϊόν εδώ. Το χρωματάκι δεν μου κάνει πολύ Reject. Ήταν του Jeffree Star, αλλά δεν πέρασε από το τμήμα pollution και το πήρε Reject μετά. Α, υπέροχο. Έχουμε κάποια πιστοποίηση
Αναπηρίας. Από Όχι. Από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία όμως. Έχουμε ότι σίγουρα έχει εγγυημένα αποτελέσματα. Κοίτα με, όταν γυρνάω στο πλάνο χάνομαι. Δεν χάθηκα. Με έχασε το πλάνο, δεν βλέπεις, ο κάμεραμάν με ψάχνει, δεν ξέρεις τερά πάει την κάμερα. Εδώ, θα κάτσω πίσω από αυτό το κλαράκι, θα γυρίσω το πλάι. Αχ, συγγνώμη, ξέρετε τι, αυτό το είχα πει και ένα άλλο side effect, ότι σε πιάνει ένας απρόσφορος γέλωτας που και πω. Λοιπόν, κάθομαι εδώ, στο πλάι, κοίτα με, στην κάμερα θα το δεις μετά. Δεν χάθηκα. Μόνο η περούκα φαίνεται. Να το διάλω. Πάρα από τα πιο πάρα χρήμα. Έφαγε και αυτή. Έφαγε χαπάκι. Υπέροχο. Υπέροχο, συγκλονιστικό. Δεν δουλεύει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρίτζε. Ευχαριστούμε που έδωσε αυτό το δώρο στον άνθρωπο. Ήταν μια αληθινή μαρτυρία. Εδώ η κάμερα. Ήταν μια αληθινή μαρτυρία. Φτάνει κούκλα μου. COVID. Από τη φίλη μας τη Λάλα Κολλήσουμε τίποτα. Νικολάου MD. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε αυτό το σημείο να σας υπενθυμίσω ότι αυτό το μπάχαλο που βλέπετε δεν υπάρχει στα επίσημα show του Drag Sabbath TV. Γι' αυτό αν θέλετε να δείτε σωστό drag, πηγαίνετε, ακολουθήστε μας σε όλα τα social media, στο παπάκι Drag Sabbath, μπείτε, αγοράστε να δείτε σοβαρά βίντεο και να δείτε τη Λάλα Κολοπή που πρώην του Πανικολάου MD σε ένα ρόλο έκπληξη. Πάμε τώρα. Τι γελάτε ρε παιδιά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα της εκπομπής που δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή και στο edit θα φανεί, αλλά πάμε. Φιλιά. Και τώρα είναι η ώρα για μία ακόμα σύνδεση σε αυτή την υπέροχη εκπομπή τη σημερινή, αυτό το τηλεμαραθώνιο σκέψεων, προτάσεων, λέξεων, συναισθημάτων. Θα συνδεθούμε με την Νότια Μακεδονία, την γενέτειρα του Θερμαϊκού, του Μπεζ Πύργου και των ωραίων μωρών. Θα συνδεθούμε λοιπόν με την Angel Semen και τα ζώδια. Καλησπέρα Angel μου! Καλησπέρα Ρουλίτσα μου! Είμαστε έτοιμες να αναλύσουμε το φλέγον γεγονός, την οντισιόν της φίλης Reject και την επιτυχία της. Υπέροχα! Δικό σου μάτια μου, κρεμόμαστε από τα αρχίδια σου, ψυχή μου. Τώρα εκεί που είναι λίγο δύσκολο, αλλά εντάξει, πιαστείτε από όπου βρείτε. Λοιπόν, αρχικά ξεκινήσαμε με ένα άγχος για το πώς θα αντιδράσει ο κύριος Σκουλός, ο οποίος όμως είναι σκορπιός και εκτιμάει τη μαυρίλα και τη δυναμικότητα στον άνθρωπο, στην οποία εκχυλίζεται μέσα από τη Reject μας. Και έτσι ήταν και το πρώτο ναι που πήρε. Εγώ ήξερα, γιατί είχα μελετήσει τους χάρτες, ότι το πιο δύσκολο ναι θα είναι του κύριου Μπράτη. Και όντως έπεσα μέσα, ήταν το τελευταίο like. Θυμάσαι, Αφροδιτούλα μου, ήταν το τελευταίο like. Το θυμάμαι. Είναι Λέων ο φίλος Άγγελος, αλλά έχει οροσκόπο καρκίνο γενικά. Έρχεται η Reject που λες για καφέ και μου λέει Angel μου, έχω ένα άγχος να δηλώσω για την οντισιόν ή να μην δηλώσω. Και της λέω, βρε κουτό μου. Και τι της είπες, της λέω, είσαι καρκινάκι. Η Ζενεβιέρ είναι καρκινάκι. Το Βικουλίνι είναι καρκινάκι. Αυτό. Ο Μπράτης έχει οροσκόπο καρκινάκι. Είναι και ο Σκουλός Σκορπιός, καλά θα τα πάρει. Θα σε πάρουνε και 4. Και την πήρανε και 4. Και καλά την πήραν και έπρεπε. Σαφώς, Angel μου, σαφώς. Και λίγο για την πορεία της Reject να μιλήσουμε μες στο παιχνίδι, τι προβλέπεις? Κοίταξε, εγώ την είπα, Reject πουλάκι μου, όσο είναι η Αφροδιτούλα στον καρκίνο, όλα με λιγάλα. Με το που μπει η πουτάνα στο Λέοντα, θα στριμωχτείς λίγο. Τώρα ευελπιστώ ότι το κορίτσι θα είναι καλά, θα πάει μπροστά, θα τις γαμίσει όλες στο bootcamp και θα την δούμε και στα live, αλλά εντάξει την είπα λίγο να κρατήσει και μια πισινή γιατί τουλάχιστον ήταν καλός ο φωτογράφος Ρούλα μου να πάρει τον φωτογράφο να κρατήσει νουμεράκι.
Ήταν θεός ο φωτογράφος, νομίζω. Ήταν ωραίο μανάρι. Καλή, δεν την έβλεπες πως έστασε. Εδώ έχουμε κάνει κάποιες προβλέψεις. Τι προβλέψεις έχουμε? Έχουμε κάνει κάποιες προβλέψεις μες στην εκπομπή ότι θα πάρει λίγο τον μπούλο. Αλλά είναι πολύ θεωρητικές. Μυρίσαμε μόνο το γιαούρτι και τα δαφνόφυλλα. Δεν έχουμε τόσο επαγγελματίες όσο εσύ. Δώσ' μου μισό λεπτό να σου πω ακριβώς τι θα γίνει. Πόσο λατρεύω να σε βλέπω να είσαι μέσα στη δουλειά, να την κάνεις με τόσο ευχαρίστηση τη δουλειά σου. Είναι τρομερό, με συνεπέρνει, με συνεγέρνει. Με παίρνει, με αφήνει και με ταρακουνάει η ψυχή μου. Και εμένα μου ήρθε τώρα μια ταρακούνα και βλέπω το Ρίτσακ το κορίτσι μας, δεν θα το κρατήσουν, δεν θα το πάρω στην εκπομπή. Όχι, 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 όχι. Τι μαντάτα είναι αυτά, τι μαντάτα είναι αυτά. Όμως, αγάπη μου, τώρα είναι και επίσημα, είναι επιστημονικά, δεν μπορούμε να τα αμφισβητήσουμε με τίποτα. Μίλησε η Δάφνη Νευροκοπίου. Μπόκοτα. Αυτή να παίρνει και η πυθία της, τα κατεβάζαν με τα μουλάρια. 60, όχι πόσα χιλιόμετρα είναι, στα μαθηματικά δεν ήμουν καλή, συγγνώμη. 60 χιλιόμετρα και άλλα πράγματα, 60 χιλιόμετρα έχουν πάνω στα μουλάρια, ψυχή. Συγγνώμη, οι μετρήσεις μου είναι ακριβείς μέχρι τα 25 εκατοστά, μετά κάπου χάνομαι. Στα 25 χάνεις, εμένα κάπου στα 27. Αχ, ρούλια μου, ήσουν καλύτερη μαθήτρια από μένα φαίνεται. Πολύ καλύτερη μαθήτρια. Και λοιπόν, θέλω να συνεχίσουμε. Ξέρεις, η εκπομπή μπορεί να είναι για τη Reject ψυχή μου, αλλά ο κόσμος που μας παρακολουθεί καίγεται για φλέγοντα ζητήματα. Θα ήθελες να περνούσαμε κάπου εκεί ή θες να μιλήσουμε ακόμα για το GNTM? Λοιπόν, Ρούλα μου, επειδή ήξερα ότι θα με ρωτήσεις κάτι τέτοιο, σου έχω ετοιμάσει πολιτικές προβλέψουλες μέχρι το τέλος του 2020. Όχι τώρα, λέγε! Λοιπόν, γενικά της πουτάνας το κάκια θα γίνει. Ο Σεπτέμβρης μας θα κλείσει με μια κοντρούλα μεταξύ του διπλωματικού λόγου και της εξουσίας, η οποία θα διατηρήσει ένα συντηρητικότατο πρόσωπο. Εντάξει, τώρα πολλά θα υποθούν, οι δράσεις όμως θα είναι δυστυχώς ελάχιστες. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι ο Σεπτέμβρης φεύγοντας θα μας αφήσει και έναν ορθόδρομο χρόνο και μπαίνοντας ο Οκτώβρης θα μας φέρει και έναν ορθόδρομο Πλούτονα, όπου θα φέρει όλη τη δύναμη της συντηρητικής εξουσίας ξανά στο προσκήνιο. Οι αντιδράσεις... Είναι η δύναμη που δεν θέλουμε. Οι αντιδράσεις μου θα είναι πολλές. Ο λαός δεν θα καθίσει. Ο λαός θα ξεσηκωθεί, Ρούλα μου. Αλλά... Και η εξουσία δεν θα αντέξει τόσο, πίστεψέ με, Ρούλα, θα τρομάξει λίγο από τις αντιδράσεις του λαού και θα προσπαθήσει... Συγγνώμη, είχα καιρό να γυμνάσω τόσο τη γλώσσα μου. Και θα προσπαθήσει που λες να μας το γλυκάνει το χάπι και θα μαζέψει τις πολιτικούλες του, αλλά σιγά σιγά θα επανέλθει. Εγώ περιμένω, Ρούλα μου, ένα μεγάλο τριμπούρδελο την εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα. Πάρα αυτά. Και για πες, θα γίνει τα Χριστούγεννα? Ρούλα μου, πραγματικά δεν έχω ιδέα τι θα γίνει πριν τα Χριστούγεννα. Δηλαδή, δεν ξέρω ποιος θα χάσει, ποιος θα κερδίσει, ποιος θα βγει από πάνω, ποιος θα είναι ο bottom, από κάτω. Ο Βέρς ποιος θα είναι το θέμα? Εγώ πιστεύω ότι ο λαός θα κερδίσει, Ρούλα μου. Σαφώς. Αλλά... ο ελληνικός λαός θα βγει μπροστά. Άκου τώρα τα λόγια μου, τώρα που πιάνει ακόμα η Δάφνη. Οι τελευταίες εβδομάδες του Δεκέμβρη θα ορίσουν όλη την πορεία του 2021. Μη σου πω και του 2022. Το ακούμε αποκλειστικά εδώ. Στο Πίπες με τη Ρούλα, κυρίες και κύριοι και κύρια. Θα γίνουν κοσμοϊστορικές αλλαγές, προοπτικές, παραδρομές, επιδρομές και καταδρομές. Παρακαλώ, Άντζελ μου, συνέχισε. Ρούλα μου, κάτι για σένα έχω να ρωτήσω τώρα.
Έχω εδώ μπροστά μου για μένα δεν θα έπρεπε. τον χάρτη σου, γιατί Ναι. δεν μπόρεσα να αντισταθώ να μην ψάξω αυτό το εθέρεο πλάσμα από ποιους ουρανούς πηγάζει. Σε ευχαριστώ βρε κουτό, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έπρεπε. Ρούλε μου, όμως Και για πες. πρόσεξα μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα όψη στον χάρτη σου εδώ πέρα. Κάτι που οριακά θα έλεγε κανείς ότι έχεις μια βασιλική καταγωγή. Είσαι ένα καθαρόαιμο άτι που καλπάζει στα γαλαζόλευκα. Έλα τώρα, υπερβολές τώρα, ο κόσμος ξέρεις, βλέπει ένα καναπέ, βλέπει ένα ωραίο σαλόνι και νομίζει ότι βλέπει ένα μόραλ εδώ πίσω και νομίζει ότι κάτι γίνεται. Αλλά είμαι μια φτωχή κοπέλα του λαού κατά βάθος, με λίγο γαλάζιο με στεματάκι μου, βρε ψυχή, αλλά λίγο. Άσε Ρούλε μου, και εμένα είχε μείνει λίγο γαλάζιο όταν δεν έπιασε καλά η δεκαπάζ. Κακό, πολύ κακό. Όταν δεν πιάνει καλά και δεν καπάζει είναι πολύ κακό. Γι' αυτό αγάπη μου δεν πάμε ποτέ. Το βλέπεις. Ποτέ σε straight κομμωτές. Εμπιστευόμαστε Ποτέ σε straight μόνο τις κομμωτές. αδερφές μας. Όχι στους straight κομμωτές. Μόνο στις αδερφές μας. Συμφωνώ. Αυτά ήταν από μένα, Ρουλίτσα μου. Ελπίζω να σε κάλυψα. Αυτά ήταν τα άστρα. Μα κάλυψες πάρα πολύ, ψυχή μου. Ήτανε πολύ διαφωτιστικά, επιφυτωστικά, καταφωτιστικά και φωτιστικά γενικά. Είμαι το Ήτανε φως αυτού όλα του κράτους. υπέρτατα. Είμαι το φως και η ελπίδα αυτής της χώρας. Είσαι η καλύτερότερη των καλύτεροτέρων, αστρολόγα, μεντανολόγα, δαφνολόγα, γιαουρτολόγα. Θα το λέω παντού και ξέρεις ότι κατά σύμπτωση στα γαλάζια σαλόνια που πάω πάντα σε προτείνω, το ξέρεις πάρα πολύ καλά αυτό. Το ξέρω. Δεν πιστεύω με ανθρώπους Σε αγαπάω, αγάπη. που είναι πρωτοπόροι, επιπόροι, καταπόροι, εύποροι και οδηπόροι. Είναι πορώδης. Σε ευχαριστώ άνθρωποι. πάρα πολύ, Angel μου. Όλοι πορώδεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Angel μου, για αυτή τη σύνδεση. Ήταν πολύ πλούσια, επιπλούσια, καταπλούσια. Σε ευχαριστώ. Επιμορφωτική, Ρουλίτσα. καταμορφωτική. Φιλάκια, κούκλα μου. Καλή επιτυχία στις πίπες σου. Φιλιά, ψυχή μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, ψυχή μου, από το στόμα σου και στο Γιώργο το αυτί. Αχ, ναι, Γιώργο. Φιλιά. Φιλιά, μωρό. Και μετά αυτό το υπέροχα διαφωτιστικό intermedio με την Angel Seaman, προχωράμε με μια ειδικότατη, πολύ ειδική, κατά ειδική να σας πω καλεσμένη, μια γυναίκα με κύρος, μια γυναίκα με πάθος, μια γυναίκα διεθνώς αναγνωρισμένη, με πτυχία και περγαμηνές από τον ήλιο, μέσα από τον ήλιο η περγαμηνή. Μια γυναίκα που έχει υποθέσεις στο ενεργητικό της όπως Gumroad vs Drag Sabbath και Drag Sabbath vs Gumroad, πολύ σημαντική υπόθεση. Η διεθνούς φήμης δικαστικός ακτιβίστα. Γεια σας! Καλησπέρα, μανάρι μου. Καλησπέρα, αγάπη. Είναι μεγάλη μας τιμή που σε έχουμε σήμερα εδώ Δική μου η τιμή. στο Πίπες με τη Ρούλα για να συζητήσουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτής της υπόθεσης που εντελεχώς εξερευνούμε σήμερα. Τι γίνεται με τη Reject αλλά και τα reality αυτής της χώρας. Αφήστε τα. Άστα, αγάπη, είναι τραγική η κατάσταση. Εδώ πέρα έχουμε ετοιμάσει πάρα πολλά έγγραφα. Έχω δουλέψει ενδελεχώς αυτή την υπόθεση. Θέλω να μιλάς λίγο πιο δυνατά, ψυχή μου. Έχω δουλέψει ενδελεχώς αυτή την υπόθεση. Με ακούτε τώρα? Ναι. Σ' ακούνε σε κοντρόλ, ψυχή μου. Σας λένε τέλεια. Λοιπόν, ναι, έχουμε δουλέψει ενδελεχώς αυτή την υπόθεση. Είναι μία από τις πιο δυνατές και δυναμικές, έχω να σας πω. Έχουμε παθιαστεί αφόρητα. Φαίνεται. Έχουμε παθιαστεί αφόρητα να υδρώνουμε, το βλέπετε. Αφήστε, ναι. Μπράβο, ναι. Εδώ πέρα στον ήλιο που βγάζουμε περγαμηνές έχει ζέστη. Είμαι σίγουρη, τις βγάζετε με τα χεράκια σας να δω. Αχ, και τι ωραίο φιλίδι. Μπράβο, τέλεια. Και στην υπόθεσή μας τώρα, Στην λοιπόν. υπόθεση, λοιπόν. Drag Sabbath and Reject vs GNTM, Star TV. Τέλεια, ανοίγει. Να το, αποκλειστικότατα. Εδώ. Κυρίες, κύριοι και κύρια, Εδώ. αποκλειστικότητα. Εδώ αποκλειστικότητα, έχουμε φακέλους. Αυτό είναι η κορυφή του παγόβουνου. Τίποτα δεν είναι μπροστά σε αυτά που έχουμε κάνει, αυτά που έχουμε Just προετοιμάσει. the tip.
Just a tip, just a tip. Ξέρεις αυτό, το Ναι, κεφαλάκι. ναι. Μόνο το κεφαλάκι. Μόνο το κεφαλάκι. Αλλά γι' αυτό, επειδή είναι το πιο απολαυστικό, γι' αυτό το έφερε εδώ. Υπέροχα, υπέροχα. Και το μοιράζομαι μαζί σας σε παγκόσμια αποκλειστικότητα. Παγκόσμια αποκλειστικότητα, κυρίες και κύριοι, μόνο στο Πίπες με τη Ρούλα στο Drag Sabbath TV. Ακριβώς. Θα κινήσουμε όλες τις νομικές διαδικασίες που μας επιτρέπει αυτός ο τόπος, έτσι ώστε να αποδοθεί δικαιοσύνη για αυτή τη μέγιστη αδικία που υπέστη η αδερφή μας. Θέλετε να μας εξηγήσετε λίγο τη δικαστική διαδικασία που λέτε, τι μας επιτρέπει ο νόμος να κάνουμε? Ναι, βεβαίως. Θα υπάγουμε αυτή τη στιγμή, θα καταθέσουμε στα δικαστήρια, στο Πρωτοδικείο Αθηνών, τη μήνυσή μας εναντίον του σταθμού και του τηλεπαιχνιδιού, του γνωστού ανθρωποφαγικού τηλεπαιχνιδιού, οπότε θα το καταγγείλουμε επισήμως και μετά θα μας καλέσουν σε διαδικασίες προανάκρισης, ανάκρισης, θα πάμε εκεί πέρα όπως καταλαβαίνετε, ντάνες καραντάνες, να καταθέσουμε στους ανακριτές και στους αστυνομικούς, στις ρούνες τις γνωστές. Να ντυθούμε αναλόγως λοιπόν. Εννοείται, αν δεν το ζήσουμε από εκεί που πρέπει, πώς θα διασύρουμε το σύστημα από μέσα, αγάπη? Συμφωνώ απόλυτα. Και αφού μας ανακρίνουν καλά, αν αρνηθούμε να μας ανακρίνουν. Αν αρνηθούμε να μας ανακρίνουν, θα κάνουμε μια βόλτα μέσα στη Γαδά. Στη Γαδά! Θα βρούμε μια εναλλακτική. Εναλλακτική λύση. Μ' αρέσουν εναλλακτική. Και ενδεχομένως να πάμε στον 8ο όροφο. Στον 8ο? Τι γίνεται στον 8ο? Εκεί βρίσκονται τα πιο καλά τεκνά. Αχα. Τα οποία μπορούμε και να καταγγείλουμε επίσης. Και αυτά? Ναι. Όλα θα τα καταγγείλουμε, γιατί να σας εξηγήσω ότι η ακτιβίστα μας δεν μπορεί, είναι ειδική στο να καταγγέλει τους πάντες. Εννοείται, θα καταγγείλουμε και τα τεκνά, γιατί γίναν ρούνες. Το θέλανε, έτσι το θέλανε κυρίες και κύριοι. Συνειδητές ρούνες, γι' αυτό θα τις καταγγείλουμε και αυτές. Μαζί με το ανθρωποφαγικό GNTM. Μαζί. Που απέκλεισε την αδερφή μας τη Reject. Και όχι μόνο, τόσα άλλα genderqueer δεν πέρασαν. Εννοείται. Υπήρξε ξεκάθαρη διάκριση. Το κάνανε μόνο για τις τηλεθεάσεις τους και εμείς αυτό θα το καταγγείλουμε ενώπιον. Στο Πρωτοδικείο Αθηνών. Μετά θα πάμε στους Άριους Πάγους, άμα χρειαστεί. Θα πάμε. Και στα Συμβούλια της Επικρατείας. Και στο Ευρωπαϊκά Δικαστήρια Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Θα το πάμε και στη Χάγη, άμα χρειαστεί. Και στη Χάγη, αδερφές μου, και στη Χάγη. Θα τα κάνουμε όλα. Θα δώσουμε πόνο και εννοείται θα μας βρείτε και στους δρόμους. Θα μας βρείτε και στους δρόμους. Και στους δρόμους θα μας βρείτε. Το ενθυμούμεθα αυτό. Φυσικά. Είναι πρώτη και στα πανό, κυρία ακτιβίστα. Αχ, σταματήστε. Και στην Ντουντούκα. Και στην Ντουντούκα. Και στην Μπουμπούκα. Και τέλεια. Και ναι, θα λατρέψουμε και το δρόμο, γιατί δεν είναι ο αγώνας μόνο στις δικαστικές αίθουσες. Θα δώσουμε τον αγώνα μας εκεί πέρα για να δικαιωθούμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά θα τον δώσουμε και στους δρόμους. Φυσικά. Η γόβα, η ντουντούκα, το μακιγιάζ, η βλεφαρίδα, τον ήχη και ό,τι θέλουμε. Και η αγωνιστικότητά μας θα βρεθεί και στους δρόμους. Γιατί έτσι οφείλουμε, έτσι πρέπει, έτσι θα αλλάξουμε την καθεστική ατάξη. Έτσι θα την αλλάξουμε. Μπορεί να είμαι μια δικαστικός, μπορεί να είμαι μέσα στο σύστημα, αλλά το αλλάζω από μέσα, φιλενάδα. Έτσι, και ξέρετε, η γόβα δεν είναι μόνο εργαλείο καλοπισμού, είναι και εργαλείο καλοπισμού. Εννοείται, θα καλοποιήσουμε τις άπασες που θα έρθουν ενάντια μας. Ρωτήστε τον κύριο Κούγια με την κυρία Βατίδου. Το ξέρανε πάρα πολύ καλά τι κάνει μια γόβα. Ακόμη και αν δεν ξέρανε πώς να πάρουν το 100, ναι, ξέρετε πολύ καλά. Είδατε, εμείς δεν υπάρχει παρθενογέννηση. Είναι όλα κάποιο μεγάλο μυαλό τα έχει κάνει. Όλα. Έτσι. Το μεγαλύτερο απ' όλα, του Κούγια ειδικά. Ας αφήσουμε αυτή την ιστορία. Πάμε στην GNTM. Μάλιστα. Θέλουμε να κάνουμε κάποιο σχόλιο έτσι. Τι έχετε να πείτε? Βασικά να σχολιάσουμε. Αφού είμαστε στο επάνωλο του σχολιασμού, εσείς είστε οι παρουσιάζετε. Θα σχολιάζετε για τα πάντα. Φυσικά για τα πάντα σχολιάζουμε. Ναι. Θέλετε, επίσης μπορούμε να σχολιάσουμε και επικαιρότητα, κύριε ακτιβίστα. Να σχολιάσουμε επικαιρότητα. Έχετε δει τι κυκλοφορεί στα social media, μιας και μιλάμε για το GNTM, τον φωτογράφο. Θα πάμε εκεί. Ας μην αναφέρουμε ονόματα μόνο, σας παρακαλώ. Τον φωτογράφο του GNTM. Έχετε δει τι έχει συμβεί δημοσίως, όπου είδα η ανάλυτη βιομηχανία της Μοδός, δίπλα στον άνθρωπο, τον βιοπαλαιστή, τον άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται χωρίς στέγη, δίπλα του κάνανε μια φωτογραφισούλα χωρίς να συμβαίνει τίποτα. Απλή και εξάστερη. Αυτό θα το καταγγείλουμε και αυτό. Αυτή είναι η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι και κύρια. Αυτή είναι η Ελλάδα. Μια ανθρωποφαγική χώρα που κάθε θηλυκότητα
και κάθε μειονότητα, εάν μας επιτρέπεται αυτή η έκφραση, κατατρώγεται, κατασπαράζεται, καταβροχθίζεται, καταπίνεται και αφοδεύεται. Ακριβώς και γίνεται κοπριά, ευτυχώς, διότι είναι ο κύκλος της ζωής, ο κύκλος της ζωής της καταστροφικής, στην οποία μας έχει εντάξει η ελληνικό της, η διαστραμμένη, η καταστραμμένη, και η οποία δεν θέλει καμία φιλικότητα στον δημόσιο χώρο. Και κανέναν άνθρωπο ο οποίος φυσικά δεν έχει τους πόρους για να ζήσει, έτσι. Οι φτωχές βαρλόμαστε, οι φτωχές είμαστε για να εξαφανιζόμαστε, οι φτωχές είμαστε για να μην ζούμε. Τελείως. Είναι πάρα πολύ δύσκολο όλο αυτό, είμαι πολύ σίγουρος, και για εσάς ως τόσο κορυφαία στο είδος σας να βλέπετε ανθρώπους να καταπατώνται έτσι από όλες τις απόψεις, νομίζω είναι... Τα βλέπουμε στα δικαστήρια καθημερινώς, είναι δεδομένο, είναι αναντήρητο δεδομένο. Είναι αναντήρητο δεδομένο. Επιτέλους, και μια γυναίκα που μπορώ να μιλήσω σωστά ελληνικά, τις τόσες που έχω σήμερα. Να συνεννοηθούμε, να αλλάξουμε τον τίτλο της εκπομπής. Όλος διόλου πάρα αυτά. Και εξαπακολουθούντος μας. Αυτό. Παρεμπιπτόντως. Και διόλατα αυτά. Θέλω να προχωρήσουμε. Λοιπόν, παρόλο που σας έχουμε δικαστήρια, ήθελα να σας πω, στα δικαστήρια βλέπουμε καθημερινά γεγονότα τα οποία μας φέρνουν αντιμέτωπα με την ελληνική πραγματικότητα. Η οποία είναι αυτό που περιγράψαμε προλίγου. Η δυναστεία του καπιταλισμού που μας θέλει τις φτωχές στον πάτο της κοινωνίας, θέλει τις θηλυκότητες να βάλλονται από την πατριαρχία, γενικά όσους ανθρώπους μας έχει στην μπούκα, μόνιμα να μας έχει στην μπούκα αυτή η κατάσταση. Χοντρές, μετανάστριες, τρανς θηλυκότητες, φτωχές, εργάτριες, αγωνιστές, βιοπαλιστές. Καταλαβαίνεις, άνθρωποι με ψυχικές νόσους, χρήστες ουσιών, όλες οι κατηγορίες που έχουν στιγματιστεί από αυτό το σύστημα το ετεροκανονικό πατριαρχικό ως μη κανονικές, ως διαφορετικές, ως και ποιος είναι κανονικός, κυρίες και κύριοι και κύρια? Ποια είναι κανονικά, τέλος πάντων? Ποιο άτομο είναι κανονικό? Εγώ θα ήθελα να περάσουμε και σε ένα άλλο ζήτημα που σας είχα προλογίσει πριν όταν κάναμε την επικοινωνία και μας κάνετε την τιμή να βρίσκεστε σήμερα εδώ. Θέλω να μιλήσουμε για κάτι άλλο που ελέγχθη σε αυτή την ακατέσχυντη εκπομπή, για σωστότητα σε drag. Θέλω να μιλήσουμε, θέλω να ακούσω πραγματικά με καίει. Είναι κέρια σημασία αυτό το ζήτημα για μένα, γιατί δεν είχα αντιληφθεί ότι υπάρχει ντραγκόμετρο και μέτρο καλαισθησίας στο drag και πώς γίνεται σωστά. Και εσείς ως νομικός θα ήθελα να μου εξηγήσετε πώς λειτουργεί αυτό, εάν λειτουργεί αυτό. Και θα ήθελα να αναπτυχθείτε λίγο σε αυτό, γιατί οι τηλεθεατές μας στέλνουν άπειρα μηνύματα, έχει σπάσει το κοντρόλ και μας ρωτάνε από αυτό. Το βλέπω, μπορεί να είναι αυθόρυβο, αλλά το βλέπω, χτυπάει ταυτόχρονος. Ταυτόχρονος, ακούτε. Ναι, ακούγεται, είναι προφανές. Ναι, είναι ένα πάρα πολύ κέριο ζήτημα, ομολογουμένως αγαπητοί μου. Το έχουμε αντιμετωπίσει και στο Πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης, γιατί είναι γνωστό ότι στη Θεσσαλονίκη είναι πιο αγωνίστριες εκεί πέρα. Μάλιστα. Οι sisters μας. Αυτό το ακούσατε πρώτοι εδώ στο Drag Sabbath TV. Ναι, στο Drag Sabbath TV, στο Πρωτοδικείο Θεσσαλονίκης, έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιες υποθέσεις. Για σωστό drag. Μετράμε αυτό το τραγκόμετρο και προσπαθήσαμε να βγάλουμε την πιο δίκαιη απόφαση. Οι συναδέλφισες οι οποίες εξετάσανε αντίστοιχες υποθέσεις έχουν ανυπερθέτως αποφανθεί. Ανυπερθέτως αποφανθεί. Τι είπατε τώρα? Πως η drag κοινότητα έχει πρόβλημα. Μόνο η drag κοινότητα. Και η drag κοινότητα. Και γιατί έχει πρόβλημα? Τα έχει βρει σκούρα, έχει προσωπικό πρόβλημα, ή οι ετεροκανονικές γυναίκες, straight κυρίως γυναίκες, που νομίζουν ότι επειδή επισκέφτηκαν μία φορά ένα drag show μπορούν αμέσως να κρίνουν drag. Ποιες από όλες έχουν πρόβλημα εν τέλει? Θα αλλάξει η κοινωνία μας όταν αυτές οι γυναίκες θα αισθάνονται πως αμέσως μετά που θα δουν το drag show θα μπορούν και να το κάνουν. Αυτό θα έχει την πραγματική αλλαγή, αυτό θα φέρει τη αλλαγή και πάλι στο κατεστημένο μας. Και ναι, και όταν μάθουν όλα τα περφόρμια ότι το drag είναι μια προσωπική αισθητική, είναι ότι γουστάρει το άτομο να βγάλει στην επιφάνειά του.
και ότι εκφράζει την τέχνη του με τον τρόπο που επιθυμεί και το φέρνει όλο αυτό σε επικοινωνία με τον κόσμο, τότε θα είμαστε πιο ευτυχείς και ως κοινότητα και ως κοινωνία, αλλά όλα αυτά είναι αλληλένδετα, αγαπητοί. Αλληλένδετα. Ζούμε σε μια κοινωνία των αποκλεισμών, ζούμε σε μια κοινωνία των διακρίσεων, ζούμε σε μια κοινωνία του στιγματισμού, οπότε αναμφίβολα θα εντασσόταν το εν λόγω κατακάθι και μέσα στη δικιά μας κοινότητα. Και αυτό το έχουμε εντάξει σε δικογραφία. Ανυπερθέτως, τι ούτω τρόπος. Τέλεια. Τέλεια. Να δούμε. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω σιγά σιγά. Δεν με αποχαιρετάτε. Θα με βρείτε στα δικαστήρια. Και στους δρόμους. Θα με βρείτε και στους δρόμους. Πίσω από τις ντουντούκες. Χέρι-χέρι με τον Καρατζαφέρη. Όχι με αυτόν. Με ποιον μπορούμε να πάμε χέρι-χέρι. Σκεφτούμε κάποιον. Μαζί. Μαζί. Ναι. Χέρι-χέρι. Η Δράκη Σαμπατιανή. Κοντινό, εδώ κοντινό στο χέρι, δεν είναι το φυτό. Μπράβο, και από εκεί λίγο. Μπράβο, θα το πιάσουμε στο edit. Χέρι-χέρι. Η Δράκη Σαμπατιανή. Η Δράκη Σαμπατιανή και Σαμπατιανές. Ναι. Και εσείς φίλα μας. Θα είμαστε μαζί στους δρόμους για κάθε κοινωνική αδικία. Ναι. Για κάθε διεκδίκηση. Για κάθε σύνθημα που μας ενώνει. Μικρό μου πόνι. Θα αγωνιστούμε όλα μαζί και θα βρούμε δικαιοσύνη για όλα μας. Ενωμένες θα νικήσουμε. Ενωμένα. Ενωμένες. Είμαστε μαζί. Ναι. Τέλειο. Ναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε αγαπώ. Κι εγώ. Φιλιά. Φιλάκια. Και τώρα πάμε σε ένα πολύ συγκινητικό βίντεο από μια 16χρονη φαν, όχι μόνο της εκπομπής μας επιτυχημένης, αλλά και της Σύρια της Reject. Παρακαλώ το βίντεο. Βγήκα Μαμά, βγήκα στη τηλεόραση, δεν είμαι μόνο στο TikTok πια. Γεια σας, καλησπέρα σας, τι κάνετε? Τη Reject, εγώ πήρα για τη Reject, την ξέρω από τόσο δα. Εγώ ήμουν 2 και τώρα είμαι 16. Ό,τι καλύτερο έχω ζήσει και στα 16 χρόνια της ζωής μου. Δεν μπορώ, δεν αντέχω, δεν μπορώ. Yes, έτσι λένε. I'm so into voguing right now. Επιτέλους άνοιξα τη τηλεόραση μου και είδα κάτι που αξίζει να το δω. Αλήθεια, ό,τι καλύτερο έχω δει ποτέ μου στη ζωή μου και είμαι 16 χρονών και έχω ζήσει πάρα πολλά καλά και αυτό ήταν ό,τι καλύτερο. Συγχαρητήρια μόνο, συγχαρητήρια. Άδειξε τα δικά μας και καλύτερη επιτυχία και πάντως θα δούμε επιτέλους από live, πότε. Και σε αυτό το σημείο της εκπομπούλας μας έχουμε μία ακόμα καλεσμένη. Είναι μια κοπέλα που πέρασε λίγο δύσκολα και ήρθε να μας κάνει και αυτή μια καταγγελία καθώς συμμετείχε στα casting του Next Top Model, αλλά μάλλον το αποτέλεσμα δεν ήταν αυτό που περίμενε. Παρακαλώ πάρα πολύ, με ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα, να υποδεχτούμε στο πλατό μας την Space Manifesto. Αγάπη μου, καλησπέρα. Θέλω να σας πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ που με δεχτήκατε στην εκπομπή σας. Σας την παρακολουθώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια, από τότε που ήμουν ένα μικρό παιδί. Αχ, χαρά μου, αγάπη μου, πώς σε λένε, κούκλα μου, είπαμε Space Manifesto. Πόσο χρονών είσαι? Είμαι 18 μισό. Α, 18 μισό. Ναι. Το μισό πώς το μετράμε, σε μήνες? Ναι, σε μήνες φυσικά. Έχω χάσει και μία χρονιά βέβαια. Τώρα τελειώνω την τρίτη λυκείου. Απανέμορφα, και πώς τα πας, τα μαθήματα καλά? Πάρα πολύ καλά, αλλά ένα είναι το όνειρό μου. Ποιο? Το modeling. Αχ, υπέροχα, το κατάλαβα. Για μίλησέ μας γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που μου δίνετε κι άλλη ευκαιρία ο σταθμός σας και επιτέλους μπορώ να δείξω και άλλες ικανότητές μου. Καταλαβαίνω ένα αξό. Είμαστε από κάπου? Ναι, είμαι μισή Κύπρια και μισή από την Εντελοακαρνανία. Πανέμορφα. Έχω μια φίλη, τη Μαριάννα την Grindr από εκεί. Υπέροχα πρέπει να είναι. Εξαιρετικό πλάσμα. Βλέπω έχεις και πολύ έντονο αίσθημα στυλ, έτσι. Πώς το λένε στα γαλλικά, δεν ξέρω, φινές. Ναι. Προσπάθησα να δείξω κάτι μέσα από το look μου σήμερα. Λοιπόν, επειδή μπερδεύτηκα. Ναι. Νόμιζα ότι ήμασταν στο My Style Rocks, μετά μου είπαν ότι ήρθα στο Πίπες με την Ιγώ. Ναι. Επειδή μπερδεύτηκα, έκανα ένα styling, ελπίζω να μην σας ενοχλεί παρόλα αυτά. Κανένα πρόβλημα, όπως αισθάνεται το καθένα. Ήρθα να το δείξω, λοιπόν.
Με Ναι. βλέπει η κάμερα. Σε βλέπει η κάμερα μάλλον. Λοιπόν, είναι Δευτέρα πρωί. Ναι. Έχω κάνει κοπάνα από το σχολείο και έχω πάει στο δεύτερο νεκροταφείο Αθηνών για να πιάσω Pokémon στο Pokémon Go. Πανέμορφο. Πανέμορφο. Υπέροχο. Όλος διόλου. Όλος διόλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Τίποτα. εκπομπή σας. Είναι υπέροχο αυτό το look λοιπόν. Pokemon Go παίζει ακόμα κόσμος αυτό το πράγμα. Ναι, ναι, ναι. Υπέροχα, υπέροχα. Και για πείτε μας για το Next Top Model και την εμπειρία σας. Πώς σας φάνηκε αυτή η εμπειρία? Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε ξανά αυτή την ευκαιρία να μιλήσω για αυτό το βίωμά μου. Οπωσδήποτε. Η αλήθεια είναι ότι ήταν μια πάρα πολύ άσχημη εμπειρία. Νιώθω ότι αδικήθηκα πάρα αυτά, όπως λέτε και εσείς. Αδικήθηκα γιατί παρότι είμαι και εγώ gender fluid, δεν το εκτίμησε αυτό η Κριτική Επιτροπή και παρότι μιλάει για diversity, εμένα δεν μου το... Δεν το εκτιμήσαν αυτό το πράγμα και αναρωτιέμαι γιατί. Το diversity είναι μόνο κάτι το οποίο το δέχονται μόνο σε συγκεκριμένα άτομα, γιατί επειδή έχουν τατουάζ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό, κυρία εγώ μου. Εγώ το καταλαβαίνω και το diversity, αλλά όπως έχουμε καταλάβει στην εκπομπή, ειδικά φέτος, αν δεν έχεις τατουάζ δεν πας μπροστά. Καταλαβαίνω το μήνυμα της τρίχας. Το καταλαβαίνω απόλυτα, είναι υπέροχες οι τρίχες. Είμαι gender fluid και η αλήθεια είναι ότι ήρθα εδώ πέρα να το αποδείξω. Και τρίχα και μακιγιάζ και make-up και όλο αυτό το υπέροχο mood που έχω φτιάξει. Είναι υπέροχο space μου, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και από ό,τι ξέρω σε αυτή τη διαδικασία σας έβαλαν να κάνετε και κάποιες πόζες. Το σκυλί μας εδώ μας έχει αυτόσυλη. Δεν πειράζει γιατί είμαι και ζωόφιλη. Τέλειο. Θέλετε να μου κάνετε κάποιες ζωόφιλες πόζες? Ναι, θα σας κάνω πρώτα την πόζα τίγρη, την οποία έδειξα και στην Κριτική Επιτροπή και η αλήθεια είναι ότι μόνο ο κύριος Άγγελος Μπράτης την εκτίμησε. Πανέμορφη, μπράβο, μπράβο, Vogue είναι αυτό, εξώφυλλο, δεν καταλαβαίνω γιατί να μην εκτιμηθεί, μπράβο. Κι άλλο λίγο, ναι, το φως σας είναι από εδώ. Μπράβο, ναι, αυτή υπέροχη πόζα, αυτή η πόζα είναι τίγρης και αυτή. Αυτή είναι σαλιγκάρι. Αυτή είναι μάλιστα. Υπέροχη σαλιγκάρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία και ελπίζω μετά από αυτό να έχω ακόμα περισσότερες προτάσεις από πρακτορία. Η αλήθεια είναι ότι με έχουν καλέσει από ένα πρακτορείο ήδη πάρα πολύ μεγάλο στην Αγγλία. Ναι, και σε λίγο θα πάω και σε έναν διαγωνισμό για modeling. Όλος διόλου, τέλειο. Ναι, θα πάω σε έναν διαγωνισμό για modeling όπου θα εκπροσωπήσω τη χώρα μας. Τη χώρα, ποια χώρα από όλες? Την Ελλάδα. Τέλειο, υπέροχο. Ναι, γιατί νομίζω ότι ένα αρχαιοπρεπές look σαν αυτό το οποίο δείχνω κιόλας σήμερα είναι ό,τι πρέπει για να... Σαφέστατα. Ναι, είναι υπέροχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Space μου, για... Τι θέλετε κι άλλο? Δεν θα μιλήσω για τη Reject. Σωστά, την ξέχασα, συγγνώμη, την ξέχασα την κοπέλα. Όλη την εκπομπή σήμερα για αυτή μιλάμε. Λοιπόν, για πες μας λοιπόν για τη Reject, να μας μιλήσεις, γιατί θυμάμαι ότι έχεις και μια καταγγελία να κάνεις από αυτού. Ναι. Για πες μας. Θέλω να πω ότι δημιουργήθηκε ένας χαμός στα social media και γενικότερα στα media, στο press, σε όλο τον κόσμο, πανελλαδικά, πανελληνίως, πανκυπριακά, για αυτό το πράγμα που έχει γίνει με τη Reject. Θέλω να καταγγείλω ότι αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ άδικο, γιατί άμα θέλουν να δείξουν diversity πρέπει να πάρουν και μοντέλα τα οποία έχουν και άλλα χαρακτηριστικά. Έχουν τρίχα, έχουν make-up, φτιάχνουν το σωστό το lip gloss. Η Reject ούτε lip gloss δεν έβαλε. Γίνεται να πας να σε περάσουν στο Next Top Model και να μην έχεις ένα σωστό lip gloss. Μα δεν γίνεται, δεν γίνεται να γίνεις next top μοντέλα και να μην έχεις ένα lip gloss. Ναι, και θέλω να το καταγγείλω αυτό. Αφήστε που είναι τελείως μη συναδελφικό άτομο αυτή η Reject. Γιατί τι έγινε? Στα παρασκήνια ήταν πάρα πολύ ήσυχοι. Όλες οι υπόλοιπες μιλάγαμε, κάναμε χαβαλέ. Λέγαμε ότι τώρα ξεκινάνε τα όνειρά μας μέσα από το Next Top Model. Η Reject καθόταν εκεί πέρα σε μια γωνία, δεν μας μιλούσε, νόμιζε ότι είναι κάποια. Εντάξει, και εμείς είμαστε gender fluid. Και εμείς είμαστε gender fluid, αλλά παρόλα αυτά είμαστε άνθρωποι. Συμφωνώ πολύ και μπράβο που το έχεις πάρει πάνω σου, αγάπη μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είμαι και gender fluid και άνθρωπος. Μπράβο, και αυτό είναι το σημαντικότερο. Αλλά πρώτα απ' όλα είσαι μοντέλα. Μην το ξεχάσεις ποτέ αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Ρούλα μου, και πραγματικά το βλέπω στα μάτια σας. Είδατε ότι θέλετε να στηρίξετε τα όνειρά μου. Τόσο πολύ. Εγώ, ότσι gender fluid υπάρχει εδώ.
Εδώ. Είστε δίπλα Και όχι σε μόνο όλους για τα τους νούμερα. ανθρώπους. Όχι μόνο για τα νούμερα. Δεν κάνω κανένα pinkwashing σε αυτή την εκπομπή. Είναι αληθινό αυτό που λέω. Και η αλήθεια είναι ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να το πω και αυτό στο κοινό, γιατί με το δώρο που μου δώσατε βλέπω ήδη διαφορά στο πρόσωπό μου. Δεν ξέρω αν. Και τώρα που είπες δώρο, ήρθε η ώρα να σου δώσουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο δώρο. Ακόμα μεγαλύτερο. Ακόμα μεγαλύτερο. Έχουμε το μεγάλο μας χορηγό, το κουμτελάκι. Κουμτελάκι, για να διώξετε όλα τα κουνούπια από τη ζωή σας, το οποίο το δίνουμε σε όλες τις καλεσμένες μας. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που δέχομαι αυτό το Οπότε δώρο. με αυτό ελπίζω να λιπανθείτε και να απαλλαχθείτε μόνοι μου από τα κουνούπια. Κουμτελάκι. Υπέροχο. Και η αλήθεια είναι ότι το βάζεις στο πρόσωπό σου και μεταμορφώνεσαι σε ιενά. Σε ό,τι θες μεταμορφώνεσαι και σε γατούλα και σε τίγρη και σε σαλιγκάρι. Ειδικά το σαλιγκάρι βολεύει πάρα πολύ. Μισό το έκρυψα το χορηγό σας. Ναι, δεν πειράζει. Το σαλιγκάρι ειδικά βολεύει πάρα πολύ με αυτό. Είναι εδώ έτσι όπως έχεις κάτσει έτσι, είναι υπέροχο. Ευχαριστώ πάρα πολύ κυρία εγώ. Τίποτα. Εγώ ευχαριστώ που μας έδωσες το ταλέντο, την ενέργεια και τη λάμψη σου. Ναι. Όλος διόλου και πέρα ως πέρα. Ναι. Και να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην κυρία Βίκη Καγιά, η οποία είναι η μόνη η οποία μου έβαλε. Εξαπανέκαθεν. Η μόνη η οποία δέχτηκε τον εαυτό μου, αυτό που πρεσβεύω, αυτό που θέλω να δείξω σήμερα στην ελληνική κοινωνία μέσα από τον Next Top Model και τον σταθμό σας, μόνο η κυρία Βίκη Καγιά το δέχτηκε. Αυτά μόνο στο Drag Sabbath TV συμβαίνουν. Μην ξεχνάτε να μας ακολουθείτε παντού, κυρίες και κύριοι και κύρια. Βλέπετε, είμαστε gender fluid, είμαστε next top modeles, είμαστε hip, είμαστε hop, είμαστε τα πάντα. Drag Sabbath TV, Drag Sabbath, και να μπείτε να αγοράσετε και τις υπέροχες εκπομπούλες μας, γιατί αυτή μπορεί να είστε τσαμπατζίδες και να τη βλέπετε έτσι, αλλά υπάρχουν πολύ καλύτερες online. Να τις αγοράσετε. Βάλτε τα χέρια στην τσέπη, γιατί η κοπέλα εδώ δεν πήρε τα 50 χιλιάρικα και κάπως πρέπει να φάει. Λοιπόν, Ποζάρα σωστά. υπέροχα, και με αυτό το posing θα αφήσουμε την αγαπημένη Space Manifesto, λενινίστρια παρενδυτική, και θα πάμε στο επόμενο θεματάκι μας. Η κάμερα εδώ, υπέροχα. Γεια σου, γεια σου. Πάρευτα, ολοσχερός, κατά συρροή, φτάσαμε στην τελευταία καλεσμένη της σημερινής εκπομπής. Είναι ίσως μία γυναίκα η οποία έχει συνυφαστεί, έχει απλωθεί, ξεδιπλωθεί στο χώρο της τέχνης, της μόδας, του μούα. Νομίζει ότι είναι μοντέλο, της κάνουμε το χατήρι να λέμε ναι. Είναι μία αγαπημένη μου φίδη, την οποία την έχω πολύ βαθιά μέσα τα μαλλιά μου. Χωρίς άλλες προστριβές, χρονοτριβές, παρατριβές, θα ήθελα να υποδεχτούμε. Θα πεθάνω ρε μαλάκα με τέτοια, δεν μπορώ να ανασάνω. Τόση ώρα, δηλαδή πραγματικά. Την Κατερίνα Πεφτίτσι. Αντισηπτικό έχεις? Έλα. Μέγισε ο μαλάκας. Φεύγει. Του Θεού. Πρώην παίκτρια GNTM. Πολύ πρώην, μπορεί να μην τη θυμάστε γιατί έφυγε πολύ νωρίς. Ίσα ίσα που την είδαμε ένα πράγμα. Αλλά αυτή είχαμε τώρα μπροστά μας να μας μιλήσει για αυτό το παιχνίδι. Αυτή βλέπουμε. Κατερίνα Πεφτίτσι, καλώς ήρθες αγάπη μου. Ξέρουμε, χαίρεσαι. Ήρθε εδώ με το πέτα από ό,τι βλέπω, να μιλήσουμε για το GNTM, να μιλήσουμε για τη reject μας στο GNTM, να μιλήσουμε για αυτήν την υπέροχη εμπειρία. Κατερίνα μου, θέλω να μου πεις τα πρώτα σχόλιά σου, αν έχεις δει το φετινό GNTM. Λοιπόν, το έχει δει το φετινό GNTM, το ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά. Θέλουμε να μας πεις πώς σου φαίνονται τα παιδιά, πώς είναι τα αγόρια κορίτσια φέτος και τα gender fluid άτομα. Θέλουμε να μας πεις και γι' αυτό κάτι. Ναι, και γι' αυτό χαίρεται πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ σίγουρη γι' αυτό. Θα θέλαμε να μας μιλήσεις και για τη δική σου εμπειρία, που είμαι σίγουρη, σαφώς και όλος διόλου και πάρα αυτά, ότι ήταν μια εμπειρία συγκλονιστική, συνταρακτική, ψυχοφθόρα, ψυχογάλτρα. Θέλω να μιλήσουμε γι' αυτό. Το ξέρω, ήτανε μανίκι, το κατάλαβα, μην αγχώνεσαι καθόλου. Μανίκι σου λέει. Μανίκι, παιδιά, το ακούσατε. Με τα αυτιά σας, η
κυρία Κατερίνα Πευτίτση στις υποκλειστικές δηλώσεις της. Θέλουμε να μιλήσουμε για την κατάρα του GNTM. Ξέρουμε ότι πολλές παίκτριες όταν μπήκαν στο GNTM χώρισαν. Παρ' όλα αυτά, παρά αυτά και παραχρήμα, ξέρουμε ότι πάρα πολλοί φετινοί παίκτες μπαίνουν σε σχέση, μπαίνουν με σχέση. Θεωρείς ότι θα βγουν και σε σχέση? Ναι, θα βγουν. Θα βγουν και σε σχέση. Το ακούσατε τώρα εδώ σε αποκλειστικότητα στο Πίπες με την Αφρούλα. Πίπες με τη Ρούλα μόνο στο Drag Sabbath TV. HGW και Drag Sabbath TV. Λοιπόν, επόμενη... Θέλεις μια οντογλυφίδα ψυχή μου? Όχι. Λοιπόν, επόμενη ερώτησή μας για το pet σου. Θες να μιλήσουμε για το pet που έχεις φέρει σήμερα εδώ? Είναι ένας ρινόκερος, μονόκερος, ελέφαντας. Τι είναι ακριβώς αυτό το pet? Είναι ένας ρινόκερος, υπέροχα. Δεν πιστεύεις ότι θα σπάσει αυτός ο ρινόκερος? Όχι, δεν πιστεύεις ότι θα σπάσει, άστο μη ρωτήσεις. Λοιπόν, κάτι συμβαίνει τώρα εδώ. Θέλουμε να μας πεις τα επόμενα επαγγελματικά βήματα. Μετά από την καταστροφή που είχε το YouTube σου και το κολλημένο Instagram σου, τι άλλο αισθάνεσαι ότι θα θέλεις να καταπιαστείς, μπας και πας λίγο καλύτερα? Δεν θέλει να καταπιαστεί με τίποτα, με το Instagram είναι μια χαρά, υπέροχα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν, ξέρω, ένα πολύ σύντομο καμέο, γιατί καταλαβαίνω ότι έχεις πάρα πολλές δουλειές και θα σας καληνυχτήσουμε αυτή τη στιγμή, γιατί είναι πολύ καλά. Είναι πολύ καλά. Ευχαριστούμε και τον μάνατζερ της που την έφερε εδώ. Να είστε καλά και οι δυο. Αυτό ήταν για σήμερα, κυρίες και κύριοι, ένα ακόμα Πίπες με τη Ρούλα. Ναι, αγάπη μου, ναι, αυτό ήταν ακόμα ένα Πίπες με τη Ρούλα. Εδώ με τη Ρούλα HGW Go. Θα σας παρακαλούσαμε να ακολουθήσετε το Drag Sabbath TV σε όλα τα social media, ψυχή μου, σε όλα τα social media μας, και να μας κάνετε like, subscribe, καμπανάκια και τα πάντα, και ό,τι άλλο θέλετε κάντε comment εδώ κάτω, Καλό σας βράδυ, καλό σας φιλιά.